επειδή η ΕΦΕΣ έχει συνταχθεί με την Ευρωλίγκα, επιθυμεί να στείλει την Μπεσίκτα στον τελικό. 5 DJ Strawberry που είναι ελεύθερος, ο Πολ προσπάθησε να κάνει το close-out, δεν τα κατάφερε ο Στίματς, όμως παίρνει το επιθετικό rebound, θα γυρίσει και θα ευστοχίσει μπροστά στον Dunston. 9-4, πολύ καλό ξεκίνημα από την Μπεσίκτας. Off το UCLA. Και ο Στίματς, τα άσχημα των courtside. Όταν δεν μπορείς να περιορίσεις το τι συμβαίνει εκεί. Στίματς θα ευστοχίσει μέσα στην αναμπουμπούλα η Μπεσί. Μπάλα στον Τεσόν Τόμας, ο οποίος θα στοχίσει. Στίματς με την μπάλα. Ρολ. Θα πάει μέχρι μέσα, δεν τον σταματάει κανένας. Κακές είναι εννοήσεις μεταξύ Μπράντον Πολ και Τεσόν Τόμας. 24-16 διαφορά στους 8 και έχουμε time out. Να και 14 πριν από το φινάλε της προηγούμενης αναμέτρησης. Θα γίνει και πάλι το λάθος, το 38-24 παραμένει, ο Ρολ πάει μέχρι μέσα, τον περιμένει ο Πολ, ο Ρολ θα σκοράρει όμως. Στον Στίματς, DJ Strawberry, δίνει στον Στίματς, έχει απέναντι τον Derek Brown, θα πάρει το φάουλο ο Στίματς, θα πετύχει και το καλάθι, είναι έτοιμος να απαντήσει με έμεσο τρίποδο. DJ Strawberry. Στρόμπερι στον Ρολ, ο οποίος θα ευστοχίσει στην εκπνοή, θα πετύχει ένα μεγάλο τρίποντο, θα μετρήσει φυσικά στον Στίματς, τους κρατάει την μπάλα, θα γυρίσει μπροστά στον Ντάνστον και θα σκοράρει. Πρέπει να απαντήσει, ο Στίματς παίρνει το rebound, μπάλα στον Ρολ, ζητάει screen. Ο Ρολ θα το πάρει. Wims. Ωραία συνεργασία με τον Ρολ, τον οποίο ξέχασε πάνω στις αλλαγές η άμυνα της ΕΦΕΣ. Ρολ. Συμπαχή. Μπάλα στον Στίματς. Νέο goal foul. Είδατε τον Γκρίντζερ να τραβά τη φανέλα του. Το καλό ξεκίνημα της τελευταίας περίοδου. Να πετάει την μπάλα, να πετάει το μπουκάλι, με συγχωρείτε, με το νερό, ευρισμένο στον πάγκο. Στίματς θα γυρίσει, μέσα κι αυτό, η διαφορά. Μουρατσάν Γκουλέρ, στον Συμπαχή, ποιος θα βρει τον Ρολ, θα εκτελέσει ο Αμερικανός, με την ψυχολογία που υπάρχει τώρα όλα μπαίνουν. 82-50, στο παρκέ, ο Ιλκάν Καραμάν. Τούρκο σέντερ με το νούμερο 37 που είχε θεωρηθεί και αυτός μεγάλο ταλέντο, είχε βρεθεί στη Φενέρμπαχτσε όπως ο Συμπαχή όταν πρωτοπήγε εκεί ο Μπράντοβιτς.